Καλή δημιουργική χρονιά, μικροί μου crafters, στο πρώτο βίντεο αυτής της χρονιάς. Σήμερα εγώ και ο πειρατής, εγώ και το ελαφάκι, εγώ και ο λιμενεργάτης θα σας δείξουμε πώς θα μπορέσετε ένα έπιπλο παλιό λάκα να το κάνετε καινούριο. Μαζί θα αναρωτηθούμε, γίνεται τελικά? Μπορούμε κύριοι να φτιάξουμε ένα έπιπλο το οποίο ήταν λάκα όπως το θέλουμε εμείς, έτσι όπως πλέον η μόδα επιβάλλει? Τι λες εσύ? Πώς είπαμε? Μιτσάρα. Δημήτρη, πες τα παιδιά. Δεν με ενδιαφέρει, κοπελιά. Πήγαινε στο βίντεο να δούμε αν γίνεται τέλος πάντων να σκόφουμε να πάμε σπίτια μας. Βασικά, κάντε κανένα subscribe, κάνα like αν σας αρέσει, πατήστε και αυτό την καμπάνα εκεί. Αυτά. Ωραία. Λοιπόν, εκτός από αυτή την τεχνική που θα αναρωτηθούμε μαζί αν τελικά γίνεται, θα σας δείξω πώς θα κάνουμε και ένα νέο σχέδιο σε μια σιρταριέρα, πώς θα φτιάξουμε μάνταλα χωρίς πολλά εργαλεία, με ό,τι έχει ο καθένας σπίτι του. Θα δείτε τι εννοώ.
ενημερώσω ότι σε περίπου μία εβδομάδα θα φτιάξουμε ένα βιντεάκι πάρα πολύ μικρό, περίπου 1 λεπτού, για να σας δείξω τελικά τι απέγινε αυτό το έπιπλο. Θα το ξύσω, θα το χτυπήσω, θα το σπάσω, για να δούμε αν αντέχει τελικά αυτή η διαδικασία που θα το βάλουμε να περάσει. Χωρίς τρίψιμο παρακαλώ. 0, ούτε ένα δευτερόλεπτο γυαλοχαρταρίσματος.